Τα μάτια τους γεμάτα ήλιο, αμμουδιά και θάλασσα. Η καρδιά τους χτυπά δυνατά για το νησί τους, την Ερίκουσα. Το νησί σου το αγαπάς? Πολύ. Τι είναι για σένα η Ερίκουσα? Τα πάντα. Ο Τάσος, ο Λεωνίδας και ο Ρενάτο, τα τελευταία παιδιά στα διαπόντια νησιά. Πώς περνάει η μέρα σου? Το καλοκαίρι πιο ωραία που θα έλεγα από το χειμώνα. Το πρωί κατεβαίνω, πάω με τα παιδιά, μετά πάμε για μπάνιο. Το βράδυ ξανακατεβαίνουμε κάτω. Το χειμώνα? Σχεδόν τίποτα. Ο Τάσος είναι το μοναδικό Ελληνόπουλο πάνω στο νησί. Χρόνο με το χρόνο, οι φίλοι του μειώνονται, καθώς στο νησί λειτουργεί μόνο δημοτικό σχολείο. Έχουμε πάει γυμνάσιο στην Κέρκυρα, Αθήνα. Στο Μαθράκι και τους Οθονούς τα σχολεία έχουν κλείσει εδώ και περίπου 10 χρόνια. Ο Τάσος θα φύγει και αυτός του χρόνου. Τα παιδικά γέλια θα συγγύσουν. Πρέπει να φύγεις? Ναι, γιατί εδώ δεν έχει γυμνάσιο. Θέλεις να φύγεις? Όχι. Θες να μείνεις εδώ? Ναι. Ο Λεωνίδας και ο Ρενάτο είναι από την Αλβανία. Γεννήθηκαν στην Κέρκυρα και το μόνο μέρος που γνωρίζουν είναι η Ερίκουσα. Θέλουν να πάρουν την ελληνική υπηκότητα, καθώς αισθάνονται Ελληνόπουλα. Πιο πολύ Έλληνας είμαι, γιατί εδώ μεγάλωσα. Είσαι φίλος με τον Τάσο? Ναι, είμαι πολλά χρόνια φίλος με τον Τάσο. Από μικρά παιδιά, από 1 χρονών περίπου. Τότε που γεννηθήκαμε μαζί. Και αυτά τα παιδιά θα εγκαταλείψουν του χρόνου το νησί και θα πάνε Ελληνόπουλα πια να σπουδάσουν σε ελληνικό σχολείο στην Αλβανία. Εκεί που ζουν οι παππούδες τους, καθώς ο Λεωνίδας τελειώνει το δημοτικό και ο μικρός Ρενάτο θα μείνει το μόνο παιδάκι στο νησί. Δευτέρα θα πάω Τρίτη. Είσαι καλός μαθητής? Πόσο σου βάλει η κυρία? Αλφαματών. Έχω άδεια παραμονής βέβαια για πάντα, έτσι εδώ το συζητάμε εδώ και 4 χρόνια. Αλλά περιμένουμε στην αναμονή. Τα παιδιά μου ακόμα δεν έχουν γίνει Ελληνόπουλα και ας έχουν γεννηθεί εδώ. Θέλετε να γίνουν Ελληνόπουλα? Βεβαίως. Και θέλετε να κρατήσουν εδώ και στο νησί να μείνουν? Βεβαίως. Ο Τάσος, ο Φρέντι και ο Ρένι, τα παιδιά της Ερίκουσας, φέτος για πρώτη φορά στη ζωή τους θα κάνουν και μάθημα αγγλικών. Μέσω διαδικτύου από τον καθηγητή τους που θα βρίσκεται στη Χαλκίδα. Οι κάτοικοι των διαπόντιων νήσων ζητούν από την πολιτεία να δοθούν κίνητρα στις οικογένειες ώστε να εγκατασταθούν πάνω στα νησιά, καθώς τα κριτικά αυτά μέρη ερημώνουν μέρα με τη μέρα.